Πραγματικά. Έχουμε κυβέρνηση αριστερά. Μπορούμε να κάνουμε αυτό. Όχι στα μνημόνια. Α, μάλιστα. Μέσα. Όχι. Κυβέρνηση αριστερά. Τι το τάκο δεν τον έβαλε, Ναι, όχι στα μνημόνια δηλαδή. Ούτε ξέρω. Τον έβαλα στο κέντρο και έβαλα τον Καλαμάρα στην τριμπά. Τσέντερμπακ ήταν και στο πρώτο. Όχι, κέντρο. Παίρνουμε την αλλαγή στα πράγματα. Καλαμάρας κακός. Πρώτο. Μπράβο Δημήτρη, μπράβο, μπράβο, πάμε. Μπράβο Καλαμάρα. Κύριε κι άλλο, κι άλλο, κι άλλο. Κι άλλο. Τι έγινε πάνω τώρα. Διάστρεμα ή Φάτιμα. Πραβαίνει, τέλος. Από Φάτιμα. Άντε. Από Φάτιμα. Λίγο τώρα, μπορεί να είναι κάλτσο. Κοίτα τώρα όσο περνάει γίνεται καλύτερα. Μπράβο! Μπορεί να είναι κάλτσο. Τώρα κοιτάω την ομάδα σου, να ξέρεις. Πάλι καλά που σου πρόβαγες. Αυτό που σου κάνει ο άλλος δεν είναι καλό. Με την κάρτα. Μπράβο Καλαμάρα, ξανά. Πήγαινε Πιτσάς, μπράβο Πιτσάς, μπράβο. Πάμε, καλό. Καλό είναι, δεν παίξτε, σέβα, παίξτε. Από έναν, τσάτσες από έναν. Πιάσε δέσου κύριε 17. Μαλάκα στην αρχή είχα μου βιάσει τα βάρκα. Πήγαινε στην μπάλα, πήγαινε. Είναι του ίδιου του τύπου. Θέλω μέσα μπορούσα να το πατήσω. Παίξε. Το πήγε και πήγε. Στην άλλη μεριά, ρε Γιάννη. Πήρε από την πλεονέκμα. Πήρε πλεονέκμα. Πήγαινε μετά. Τζαβέλα! Πιτσάς, πιο κοντά στο παίξι. Δουλεύα μαζί αυτό. Μιλούσε μια γκόμενα. Άστο μαλάκα, τι γέλιο ρε. Έλα μια πρώτη, έλα. Το γνώριζε ποιος είναι. Άλλο, ρε. Άντε ρε, βάλει και ένα ξύλο. Άντε ρε Σάσο! Μπράβο ρε παιχταρά! Έλεγε γύρω το 6 και ο Σάσος ρε. Έλεγα πάμε να βάλουμε γκολ σήμερα άστα. Ναι ρε, τους δείχνει την τίποτα. Τρώμε, συναχωριέται, βάζουμε, συναχωριέται. Ξέρεις, μπορούσε να Το είδα. Αυτός και το πρωτάθλημα να πάρτε, θα το πει για την επόμενη χρονιά. Ω, σίγουρα, δεν υπάρχει περίπτωση. Μη χαίρεστε. Κάνει το Μπράβο, ρε. Πάσα ξανά. Παίξε, και φύγε. Θα δω. Δώσε, και φύγε του. Μπράβο, ξανά μία. Μπράβο. Πρόλαβε. Βοηθάμε. Θα τον φαν μαλάκα. Είδα κάτι βίντεο, μαλάκα.
Δημήτρη, του γκρούντ. Όχι, του γκρούντ. Καθάρισε, Ω, μαλάκα. Και μία φάση πίσω την άλλη. Άμα διακοπεί το μάτι από... Αγόρι μου. Φύγε, πάνε κάτσε πέρα εκεί στην πηγάδα. Όχι, λέω, μήπως μας μειώσει το σκορ. Έλα, βρίσκεις εσύ από πίσω. Παλτό, δαλάκα. Γαμιέσαι. Οι παίχτες λένε ότι δεν ευχαριστιέσαι με τίποτα. Δεν γελάστε τα γκολ. Άμα είσαι αγχωμένος, έλα μια μέρα μαζί μας, ξεαγχώσω, έλα. Ωχ, τον έφυγε. Ο άλλος τι έκανε, τους στήρες την μπάλα. Πώς δεν σταμάτησε την μπάλα πάνω. Δεν έφυγε η μπάλα, δεν έφυγε. Πω, τι μπάλα είναι αυτή. Ωραία, τη σου πήρε. Γκολ. Σωτήρη! Βγαίνουν το λάισμα και δεν μπορώ να κατηγορώ αυτή τη μέρα. Κάλεσε την πάρνα. Μπλάκα, πρόσωπη μπέις. Σωτήρη! Εκεί κάποια σεισμός. Σωτήρη! Δεν ακούω μάλλον. Νίξ το. Λίξ το γιατί. Γιατί και μας θα βρουν νοκάουτ. Γιατί δεν συμπληρώνουμε το. Τι έχετε κάνει, τι θα παίξει με τη Ρητίνη. Όχι μαλάκα, άμα δεν παίξεις με τη Ρητίνη. Πώς το κόβεις? Άμα είναι σπάσιμο κάτω μου ποτέ. Όχι ρε, δεν σπάσει. Εκεί να πας, πέρα. Πάμε, Μπίλη, πάμε. Μπράβο αγόρι μου! Άρε, βγάλε κόκκινο σε αυτό το αρχίδι ρε μαλάκα, τι κάνει τόση ώρα. Πέφτει ξύλο! Μαλάκα του 9 τι κάνει ρε μαλάκα του ηλίθιο. Διαιτητής! Δεν είναι ρε. Τι κοιτάει εμάς ρε μαλάκα λες και. Ποιος? Τσινίγος. Έτσι, Νίκος. Λες και εμείς οι Θα ευθυνές. τα κόβω, τώρα θα κάνουμε, ρε. Συνίκος. Δεν χρειάζεται. Συνίκος. Δεν χρειάζεται, μην φας κάρτα, ρε μαλάκα. 4-0 είναι. Διαιτητής. Ρε εσύ τώρα. Θα πας τώρα, τελείωνε, ρε. Μα τι είναι αυτά τώρα, ρε. Δεν είπαμε πάμε να κερδίσουμε, αλλά σε βγάζει από τα λεπτά. Το μαλάκα. Καλά ρε μωρό μου, εσύ τι δίνεις, Όχι, λέει. Έλα ρε, δεν το είδε κολόγιο, δώσ' το εσύ μωρό μου, δώσ' το εσύ. Αβούρης! Μαλάκα το Φρέντι το χάσει τόσες φορές μαλάκα.
Αυτό τι είναι ρε! Αυτό τι είναι τώρα! Πω μας ντουμάλιασε ο άλλος. Αποκτάει λίγο Τι θέλει ρε! ουσία Σωτήρη! το μάτς. Έτσι σου βαρέψου λίγο! Σωτήρη! Σωτήρη! Πάνε σε μένα συγγνώμη ρε μαλάκα! Είσαι μεγάλος άνθρωπος! Συνήκος! Παίξε μπάλα, τελειώτε! Παίξε μπάλα και τελειώτε ρε! Δεν τρέμεις! Το βγάζεις, το βγάζεις. Όλο θα βγάζω αγόρι μου. Είναι εδώ! Άντε κάντε! Όχι, τελάς και τσάτσου μαλάκα. Υπάρχει σόου εδώ. Τι είναι εδώ τώρα! Τι έχουμε στο γλάνι! Ρε σου γρανάκι! Μαλάκα! Μόνο μην πετάξει την πύρα μαλάκα. Θα γίνει μαλάκα. Θα σ' αγαπήσω το κέρδο! Διαιτητής! Θα σ' αγαπήσω ρε πίστη! Θα σ' αγαπήσω! Άντε ρε μπάσταρδε! Μαλάκας! Μαλάκας! Πάρ! Μαλάκες μέρα! Άντε ρε μαλάκης τώρα. Παρακισμένα! Θα κάνω την καραπέλα, θα γαμίσω το μαλάκα! Έμουν όπανα! Παρσέκα! Έλα μάζι τώρα! Άντε μάζι στην ομάδα να την αμέσως μπάλα έτσι! Μαλάκα τι θα γίνει τώρα με κυρωθεί αγώνας? Τι θα γίνει με κυρωθεί αγώνας? Τι θα γίνει, Black? Τι θα γίνει με κυρωθεί αγώνας τώρα ρε? Έκανε μαλακία! Ποιος έκανε μαλακία ρε? Πού πήγε να τον ακυρώσει τώρα? Δεν ξέρω μαλάκα, θα τον ακυρώσει. Θα το μονοκίσω ρε! Βάλε με τα μαχαίρια! Πέταξε την πύρα μαλάκα. Δεν υπάρχει ρε μαλάκα. Έχω καταγραφεί όλα μαλάκα. Θα κλάψουμε, θα πεθάνουμε από το γέλιο. Πιτσιάς! Πιτσιάς! Ζαν! Αυτό το βίντεο μαλάκα το θέλω. Μαλάκα έχω καταγραφεί όλα. Θα σου γαμίσω! Πάρ' την καραπίνα εδώ ρε! Black τι έγινε ρε μαλάκα, δεν κατάλαβε τον Τζάτσο. Με το Διονυσάκη. Τους άλλους έχουν χτύψει πίτιδες. Αλήθεια. Μαλάκα, πλάκα με κάνεις. Πήρα 7 τώρα πέτσε εγώ πλάκα με. Φύγε! Φύγε! Μαλάκα. Δεν φύγε σου λέω! Έλα βρίσου μαζί. Γιάννη, λερώθηκε. Έφεγε κόκκινο Τσάτσος. Τι έγινε τώρα, κάτι τον έκανε το Διονυσάκη. Πρέπει να το... Όχι, ο Δημήτρης γιατί έφεγε κόκκινο δεν κατάλαβα εγώ. Άντε γαμώ το! Πάτε το ρε! Παλτό! Τώρα θέλω 8 θέλετε. Έλα μάλακα παππούς. Έλα συμπέθα ρε. Πόσα κιλά έχεις μάλακα? 85. Πόσο είναι ρε μαλάκες, 0,5? Στην καραμπίδα, γρήγορα. Αλλά δεν θέλει και λίγο γιατί... Εσένα γιατί δεν το βλέπεις κουσκάκι. Έχει του στρατζάρισα λίγο, έλ και φοβάται και μαζεύεται πίσω του. Ο Δημήτρης πρέπει να τρελάσει επειδή κάτι έκανε το Διονυσάκη λογικά. Κάτι θα είπε καμιά μαλακία και Έχει όλη την ώρα εδώ πέρα δηλαδή τον στρατζάρων και στα αρχίδια τώρα αυτό. Και τα βάζει μετά με εμάς.
Φίλε, δεν γίνεται να τις καρδιές να χάνεις τώρα τις παίκτες. Δεν γίνεται. Ποιους χάσαμε, αυτόν, εσένα, τον Τζάτσο. 2-3 μέχρι τώρα, κάτσε περίμενε. 2 μέχρι τώρα, Τραβά ρε μαλάκα. Και ένας τάκος εκεί, άμα νευριάσει. Όχι, όχι. Άξα μανεβρέας, έφυγε. Μπράβο ρε Πίλη, μπράβο αγόρι μου. Μπράβο ρε! Μπράβο, έλα. Δεν πειράζει, Τάκος χαλάει. Χαμήθηκε ο Τάκος. Στη μάπα βαλάκα. Καλά να πας το 5 που την έφαγε. Καλά να πας. Τι είπες? Έλα, πάμε. Ποιος ήταν αυτός ρε? Κάμω τον πατέρα του κάμω. Μου το πας. Πω καντιλάκι μαλάκα. Μαλάκα, είναι το πιο κορυφαίο που υπάρχει. Του Μιτσί, του προπονητή. Άντε ρε Βαγγέλα! Μην τον λες έτσι, μην τον λες έτσι. Ο Ριβάτη! Ποδηλάτη. Αρχηγέ! Μπράβο σου! Πάμε! Μπράβο Σάσο! Φάτον! Μπράβο Δημήτρη, μπράβο! Εκεί Δημήτρη, εκεί που ήρθα! Μίλτο, κύρα, Μίλτο, έχει το 4, το 4 πάρε! Στύπνα! Μπράβο! Πάμε, ανεβείτε στην μπάλα! Πήγαινε, πάρ' τον! Μπράβο ρε Βαγγέλη! Κάνα μπάλα Βαγγέλη, Μπράβο, τσάτος κάτι, ήρεμα! Δεν βιαζόμαστε! 4-1 έχει έρθει στον πρωταγώνα ρε. Αυτό? Και αυτόν κόλλο μόνο. Εγώ ρίξε αντικείμενο. Μαλάκα στο πορτό τόσο είναι το καρτάκι. Πήλθε να βάλει γκολ. Σε κάθε μόνο βλέπω. Ποιος? Κατέστρεψε στην καριέρα. Ρε μας τα πρόβατά σου ρε! Δεν θα παίξω, είπα, τελείωνε. Ρε μαλάκα μας τα πρόβατά σου λίγο! Τελείωνε, δεν θα παίξω. Δημήτρη, δεν θα παίξω. Εσύ που το παίζεις κος, μας τα πρόβατα λίγο ρε! Στεφανέ, ρένισε, μην πάμε άλλοι, Παιδιά, ρένισε, έχουμε κι άλλα μαζί, αυτοί δεν έχουν, παίξτε μπάλα. Στεφανάκης άρχισε να στριφογερνάει. Θα τα πάρει τα πόδια στον νόμο. Όσο έκανα εγώ από εδώ ρε! Φουσκώσει κανένα. Ποιος θα φάει δεν ξέρω. Πόσες αγωνιστικές έφυγε. Να τα γράψω όλα πάλι. Θα πάει 3-4-5. Ποιος? 6. Εντάξει μαλάκα. Έτσι και 5 μέσα στο νερό. 1-8 το δίνει στο στοίχημα. Ουχ.
Πήγαινε! Πάλεψε! Δεν καταλαβαίνει, Χριστό. Ωραία λέξη. Είναι ποιητής, δεν είναι... Εσύ δεν είσαι νεοβλιάκας τέτοια πράγματα, εσύ είσαι παίκτης. Τι έγινε ρε μαλάκα, έλα εδώ. Αφήστε λίγο να ηρεμήσει. Μπράβο ρε, μπράβο ρε. Σπάστηκε επειδή φώναξε τον αδερφό σου. Αλλά έκανες. Στα αρχίδια σου. Τι τον είπε ρε. Πόσο είναι ρε? 0-5. Μαλάκα πως δεν το κάρφωσε εκεί γάμο την πουτάνα μου. Εκεί με το τέλος μαλάκα. 2 τσάφ μαλάκα γάμο την πουτάνα. Σιάς το κάρφωσε το είδες. Δεν καταλαβαίνεις τέτοια. Το γκολ που έφαγε μέσα στα χέρια του. Το τέρμα μαλάκα από το σωτήρι. Το πέμπτο δείτε ποιος το έβαλε μαλάκα. Δεν ήταν καθόλου. Δαλάκας. Μόνο τον βάλω. Ο Δαλάκας, 2 έβαλε ο Δαλάκας. Να τους. Από τι ρε? Πού έβρισε? Πόσο αγωνιστικές? Μια 5 αγωνιστικές. 3-4. Θα του πούνε να μην τη γράψει. Θα του πούνε να μην τη γράψει. Άντε φύγε από εδώ. Μπράβο ρε ομάδα. Γαμώ το... Μαλάκα πως δεν το σταμάτησε. Μαλάκα πως δεν το σταμάτησε. Μπράβο ρε δική. Όλους την πήρα μέσα, είδες. Κράω. Τέτοιο που δει μαλάκα ο Λάιτμαν. Για λίγο, μετά δεν θα ήταν 3-0 υπέρ. Την πήρα την είδηση που πετάχτηκε. Γιατί δεν θα βάλεις γκολ? Γιατί? Σε πονάει το πόδι. Έβαλε ο Διονύσης. Σμένος από το κόρνο και... Σε απέβαλε. Τρώσα τον πάγκο. Μια ζωή βοηθός παίζει. Μια ζωή βοηθός παίζει. Βάλει τους μένα και δεν τους κατηγορώ τόσο, γιατί ξέρω τι πράγμα. Κάντο ρε. Αχ πουτάνα! Μπράβο αγόρι μου! Αντικρύο. Άρε μαλάκα. Τι έδωσε τώρα ρε. Ο αέρας στον αίμα σου μωρέ. Μαλάκα αυτός ο Φρέντι έχει φάει τώρα 5 φορές πολύ. Δεν είναι μιλιά. Ω! Καλό αυτό. Θα βγει η μιλιά για πλάκα. Ωραία, 0-1. Μπράβο ρε. Μπράβο Ντένι, καλό είναι. Τιά.
0-1 πάνω. 0-1 η Μιλιά. Έγινε ένας τραυματισμός, δεν ξέρω. Είχαν τραυματισμό αυτοί, ένας πήγε στο νοσοκομείο. Δεύτερη την Μιλιά. Ναι ρε. Κυριακή δεν παίζουμε κι εμείς. Ναι ρε. Τι? Δεν ξέρω. Είχε χτες ρε μαλάκα. Τάπα είναι όλοι. Ναι, ο Αγγελάκης γι' αυτό δεν έδειξε. Ποιος ρε, ποιος? Ποιος, ποιον φώναζες? Νομίζω αυτό είναι το κάτω με το χέρι, το που έχει κάτι στο χέρι. Κάντο ρε, κάντο ρε! Που έχει κάτι στο χέρι. Νομίζω αυτό είναι κάτω, το δεξί του χαφ. Μπακ, τι σκατά είναι. Αυτός και ο ψηλός. Ο Μπάρμπας πίσω. Ή αυτός ή ένας που πήγε μέσα στο σωτήρι. Δεν ξέρω, έφυγε κάτι κόκκινο από αυτούς. Όχι, δεν έφυγε. Έχει τώρα που μάλλον κρύψει κάτω. Χέρι είναι ρε! Το έχασε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Δεν έφαγε κανένας κόκκινο. Νομίζω τόσο κάτω. Άλλα 25. Κάπου εκεί. Σε πάγιες ο μαλάκα. Μαλάκα το πιάσα όλο το show. Ναι. Όλο. Ωραία. Ανέβησε στο Facebook. Όποιος Μαλαγίες. αν βάλει ένα σχόλιο. Μπράβο ρε. Άντε πάρ' το. Κάντο ρε, κάντο ρε! Παλτό! Έλα ρε! Παλτό! Τι φτιάει. Παλτό, δαλάκα, παλτό! Αυτό ευρώ για μεταγραφή σου δίνω. Δεν πειράζει! Ποιος και δεν έκανε κάσου. Τόσο και θα κάνεις ό,τι θέλεις. Αυτό το πράγμα δεν σφίγγει. Με την κοιλιά μου τον κρό. Όχι ρε φίλε. Αν έβαζε κάτι τέτοιο γκολ, εντάξει. Ναι ρε Τάκος! Τι δίνει ρε ο ανύπαρκτος σε μαλάκα. Τι είναι ρε, αφού δεν το χτυπάει μαλάκα, του μαζεύει το πόδι. Του μαζεύει το πόδι ρε μαλάκα. Star Trek βλέπει, τι βλέπει ρε μαλάκα. Σταμάτα σίγουρα κατσίκι. Κάτω τρίπλα. Ζήτα Καλαμάρας. Καλαμάρας, Καλαμάρας. Δουλεύει. Ρε δαλάκα, βρε. Ρε παλτό. Ζήτα αλλαγή άμα δεν μπορείς. Δεν έχουμε άλλη. Δεν περνάει. Αυτό είναι έβρεση το 9. Το μικρό. Αυτός είναι μικρό ρε μάλλον. Το 10, ο 10 ναι. Με τι λόγο? Και έρχεται και με πατάει με τα δάχτυλα. Τι γίνεται αυτά ρε μάλλον. Όπου μαλάκα. Πάλι πάλι σας. Τρέξ' τον! Μπράβο ρε! Έλα ρε Σάσο! Φάουλ είναι, Το βλέπεις ρε, Άντε ρε! Μαλακία. Και 5 από το τράχι. 3 πάμε στο Μακεδόνιο.
Εμείς τώρα. Εμείς από το Μακεδόνιο.